Η πρόσφατη υπόθεση του τραγουδιού «Ο άντρας σου» από την δισκογραφική εταιρεία του Νίνου Ξιπολίτα και η επακόλουθη περίπτωση της πρώην συζύγου του, Χρύσας Βαρδινογιάννη, Μπαρλέη, που παντρεύτηκε τον Νικόλαο Ντεγκράς, αναδεικνύει τη διαχρονική δύναμη του μπραντ και του συναισθήματος στον κόσμο του ελληνικού showbiz. Ο χρόνος της ανάρτησης δεν θα μπορούσε να είναι τίποτα λιγότερο από τυχαίος και στην πραγματικότητα υπήρξε ο παρορμητής ισχυρών αντιπαραθέσεων, σχολείων και ερμηνειών στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Το τραγούδι, το οποίο έχει τη μουσική και τους στίχους του Θάνου Παπαδόπουλου και κυκλοφόρησε για πρώτη φορά πριν από περίπου 8 χρόνια από την Cobalt Music, είναι μια βαθιά συναισθηματική εξομολόγηση και είναι γεμάτο από στοιχεία απώλειας, πολέμου και εσωτερικής ταραχής. Η επιλογή να επανέλθει ακριβώς τη στιγμή που η πρώην σύζυγος του καλλιτέχνη ετοιμαζόταν να πάει στον βωμό, δημιούργησε ένα αίσθημα ενός ανεπίσημου αλλά ηχηρού άθλα σχολείου, παρά το γεγονός ότι η λεζάντα της ανάρτησης ανέφερε εντελώς τυχαία επιλογή τραγουδιού. Η τελετή του γάμου πραγματοποιήθηκε στις 7 Φεβρουαρίου, με μια λαμπερή και σοφιστική εμφάνιση, με λίστα προσκεκλημένων περιορισμένη σε οικογένεια και φίλους. Αυτή η τελετή ήταν επίσης ένας δεύτερος γάμος και για τους δύο. Η Χρύς Βαρδινογιάννη ήταν παντρεμένη με τον Νίνο από το 2012 μέχρι το 2017, ενώ ο Νικόλαος Ντεγκρέτς ήταν παντρεμένος με την Τατιάνα Μπλάτνικ το 2010 και ο χωρισμός τους ανακοινώθηκε τον περασμένο Απρίλιο μετά από μια μακρά περίοδο χωρισμού, αλλά με γενναιόδωρες πολιτισμένες σχέσεις. Η σοκαριστική ταχύτητα με την οποία αναπτύχθηκε η σχέση της Χρύσας με τον Νικόλαο κατέληξε να εκπλήσει ακόμη και κοντινούς συγγενείς και φίλους. Μόλις μερικούς μήνες μετά την έναρξη της σχέσης τους, αραβωνιάστηκαν και οι προετοιμασίες του γάμου ξεκίνησαν σε ρεκόρ χρόνου, επιδεικνύοντας την ένταση των συναισθημάτων τους και την δέσμευση δύο ανθρώπων από δύο από τις πλουσιότερες και ισχυρότερες οικογένειες στην Ελλάδα. Η Χρύς επίσης έκανε πρωτοσέλιδα πριν από αυτή τη σχέση, λόγω της σχέσης της με τον Κωνσταντίνο Μαρκουλάκη, η οποία φημολογούνταν ότι περιλάμβανε έναν μυστικό γάμο που ποτέ δεν επιβεβαιώθηκε, και αυτό εκφράζει την ευκολία με την οποία οι ιδιωτικές ζωές δημόσιων προσώπων γίνονται αντικείμενο δημόσιας αφήγησης. Σε αυτό το πλαίσιο, η επιστροφή του τραγουδιού «Ο άντρας σου» ήταν σχεδόν συμβολική. Ο Νίνος στο βίντεο κλιπ φαίνεται πολύ συναισθηματικός με δάκρυα που υποστηρίζουν την αφήγηση μιας αυθεντικής ψυχής